Τώρα υπήρξαν πολλές διεθνείς αντιδράσεις από την εκλογή Τραμπ και ο κύριος Ζελένσκι από τους πρώτους που βγήκε να πει, έτσι. Και ο κύριος Ζελένσκι αμέσως να σπεύσει να στείλει τα συγχαρητήριά του στον νέο πρόεδρο της Αμερικής. Από τους πρώτους που έστειλε συγχαρητήριο μήνυμα ήταν ο Ούγγρος Πρωθυπουργός, ο Βίκτορ Όρμπαν, όπως επίσης και ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης. Να εμβαθύνουμε ακόμα περισσότερο τις σχέσεις μας, σημείωσε ο κύριος Πρωθυπουργός. Έχουμε ανάρτηση από τον Μπέντζαμιν Νετανιάχου, τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό, που μιλάει για την ιστορική επιστροφή του Ντόναλντ Τραμπ στο Λευκό Οίκο. Το μήνυμα της Ιταλίδας Πρωθυπουργού Τζόρτζια Μελόνι, συγχαρητήρια πρόεδρε, έτοιμη να συνεργαστώ μαζί σας. Η Ιταλία και οι Ηνωμένες Πολιτείες είμαστε αδερφές χώρες που συνδεόμαστε με μια ισχυρότατη συμμαχία και ο Γάλλος πρόεδρος, ο Εμμανουέλ Μακρόν, που ήταν ο πρώτος ηγέτης της Δύσης που απέστειλε το συγχαρητήριο μήνυμά του στον κύριο Τώρα Τραμπ. Τώρα το ανέφερε ο κύριος Κιωσές, πανηγυρίζει για Τραμπ ο Έλον Μάσκ, ανέβασε με τον νηπτήρα στο Λευκό Οίκο. Ένα πραγματικό παραλήρημα, κυρίες και κύριοι, από τον ιδιοκτήτη του Twitter στη δική του πλατφόρμα. Game, send and match. Έγραψε μεταξύ άλλων και πολλοί είναι αυτοί που μιλάνε για 50 δισεκατομμύρια δολάρια τα κέρδη που θα έχει ο κύριος Μάσκ με τη νέα αυτή προεδρία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Τώρα θα πάμε να δούμε, κυρίες και κύριοι, ένα ρεπορτάζ που δεν το βλέπεις εύκολα. Πολλά βλέπουμε, αλλά αυτό δεν το βλέπουμε εύκολα. Πόσο κερδίζει ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής, τι χρήματα βγάζει δηλαδή. Θα έλεγε κάποιος ότι θα πρέπει να είναι βαθύπλουτος, να βγάζει πάρα πολλά λεφτά. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Για τα καθαρά μιλάμε. Δεν ξέρω τι παίζει αλλού και σε άλλα πεδία. Βέβαια, δεν νομίζω ότι ο Ντόναλντ Τραμπ το οικονομικό να ήταν το ζήτημά του, ο Βασιλική Πολίτη. Δεν νομίζω να ήταν αυτό. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Η Κλαούδια Σκύρετη μας το ρεπορτάζ. Το επάγγελμα του Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής θεωρείται από τα πιο απαιτητικά στον κόσμο, καθώς αφορά τη διοίκηση μιας υπερδύναμης. Ωστόσο, αυτό δεν φαίνεται να αντικατοπτρίζεται στον μισθό που λαμβάνει. Σε αντίθεση με άλλες δουλειές, ο Αμερικανός Πρόεδρος λαμβάνει 400.000 δολάρια το χρόνο. Μάλιστα, ο μισθός έχει υποστεί τεράστια περικοπή σε σχέση με μισό αιώνα πριν. Εξάλλου, ο Πρόεδρος απολαμβάνει μια σειρά από παροχές που δίνουν ανάσα στην προσωπική του περιουσία. Συγκεκριμένα, μένει δωρεάν στο Λευκό Οίκο και γενικά δεν πληρώνει τίποτα σε οτιδήποτε αφορά στα έξοδα διαμονής. Επίσης, ταξιδεύει και τρώει δωρεάν τόσο ο ίδιος όσο και τα μέλη της οικογένειάς του. Λαμβάνει επιπλέον κάθε χρόνο 50.000 δολάρια για έξοδα τα οποία επιστρέφονται στο δημόσιο σε περίπτωση που δεν τα διεκδικήσει. Κανένα ποσό της εν λόγω αποζημίωσης εξόδων δεν περιλαμβάνεται στο ακαθάριστο εισόδημα του Προέδρου. Δικαιούται επίσης να χρησιμοποιεί τα έπιπλα και άλλα αντικείμενα που ανήκουν στις Ηνωμένες Πολιτείες και φυλάσσονται στην εκτελεστική κατοικία στο Λευκό Οίκο. Ακόμη, ο Πρόεδρος λαμβάνει 100.000 δολάρια για ανακαίνιση στο Οβάλ Γραφείο, αλλά και 19.000 δολάρια για έξοδα ψυχαγωγίας, τα οποία μπορεί να ξοδέψει όπως επιθυμεί. Στα μπουζούκια, λέει, στην Ελλάδα, πρώτο τραπέζι φύγει όταν έρθει, αφού μπορεί να τα ξοδέψει όπως επιθυμεί. Τώρα αλλάζουμε εντελώς σκηνικό, κυρίες και κύριοι. Πηγαίνουμε να δούμε τι γίνεται με την επίσκεψη την Παρασκευή του κυρίου Φιντάν στην Ελλάδα. Καζάν προτείνει ο Φιντάν στο Αιγαίο το μήνυμα του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών εν ώψη της επίσκεψής του στη χώρα μας. Είναι το μήνυμα το οποίο προβληματίζει σήμερα, το δημοσιεύει η εφημερίδα Ξαν. Ουσιαστικά βλέπουμε ότι από άλλη φετηρία ξεκινάει ο κύριος Φιντάν, από άλλη ο κύριος Γεραπετρίτης. Λοιπόν, ο κύριος Φιντάν, έχουμε την αρχή της αναζήτησης λύσεων στα εφιστάμενα ζητήματά μας, πληθυντικός εδώ με την Ελλάδα, σύμφωνα με την αρχή του αμοιβαίου ωφέλους, δηλαδή το Καζάν-Καζάν. Συζητάμε ποιοτικά τα εφιστάμενα προβλήματα, στοχεύουμε, λέει, στον τερματισμό τους, με τρόπο που να επιληθούν και οριστικά και να είναι και προς το συμφέρον των δύο χωρών και να μετατρέψουμε, λέει, το Αιγαίο σε μια θάλασσα ειρήνης. Βέβαια, οι Τούρκοι διεκδικούν πολλά από αυτά. Εμείς άλλες απόψεις έχουμε και αντιλήψεις. Θα δούμε και σήμερα, γιατί σήμερα έχει μεταβεί η ελληνική αντιπροσωπεία στην Κωνσταντινούπολη για τις τελευταίες πινελιές να βάλουν στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Θα δούμε πώς θα το σχολιάσει σε λίγο στην εκπομπή μας ο Κώστας Λάβδας, ο καθηγητής Ευρωπαϊκής και Συγκριτικής Πολιτικής. Τώρα, κυρίες και κύριοι, πάμε στο μέτωπο του Ισραήλ. Χθες, άρων των άρων, θα έλεγε κάποιος, ότι απέμπεψε ο Νετανιάχου τον Υπουργό Άμυνάς του. Και το μυαλό πολλών από εμάς, κυρία Τσόρουμπα, όπως το συζητήσαμε και προηγουμένως και εμείς, πηγαίνει και στο γεγονός, γιατί είναι το timing αυτός ο συγχρονισμός με τις Αμερικανικές εκλογές και πλέον την εκλογή του Αμερικανού Προέδρου. Έδιωξε τον πολύ αγαπητό στο Ισραήλ Υπουργό Άμυνας, τον κύριο Γκάλαντ.
Υπάρχουν τώρα κάποιες εξηγήσεις που δίνουν οι αναλυτές, δηλαδή ενδεχομένως το γεγονός ότι ο κύριος Γκάλαντ είχε για πολύ καιρό επαφή με αξιωματούχους Αμερικανούς και ο κύριος Νετανιάχου θεωρούσε ότι έφευγαν διέρεαν σχέδια τα Ισραηλινά προς την Αμερική. Η Αμερική ήθελε λίγο να μαζέψει το Ισραήλ και τον θεώρησε υπαίτιο. Υπάρχουν αντιδράσεις από τον κόσμο, γιατί επαναλαμβάνω ήταν εξαιρετικά αγαπητός και αποτελεσματικός για το Ισραήλ. Στη θέση του τώρα πηγαίνει ο Κατς. Επίσης, έχουμε πρώτες αναφορές για μάχες μεταξύ Ουκρανών και Βορειοκορεατών στη Ρωσία και συγκρούσεις στο Κούρσκ. Χθες ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντιμίρ Ζελένσκι ανέφερε πως οι πρώτες μάχες μεταξύ βορειοκρεατικών δυνάμεων και ουκρανικών έχουν ανοίξει ένα νέο κεφάλαιο αποσταθεροποίησης στην χώρα. Είχαμε συνέντευξη που παραχώρησε στην νότιο-κορεατική κυβέρνηση ο Ουκρανός Υπουργός Άμυνας ο Ουμέροφ, που ουσιαστικά είπε πως έγινε η μάχη με τους βορειοκορεάτες. Δεν είπε πού. Το πού το αποκάλυψε το Associated Press, διευκρινίζοντας ότι οι μάχες μεταξύ βορειοκορεατών και Ουκρανών έγιναν στη ρωσική περιοχή επαρχία, στο Κούρσκ, όπου είναι αναπτυγμένες οι ουκρανικές δυνάμεις και η Ρωσία με τις τελευταίες της κινήσεις την ανακαταλαμβάνει την επαρχία. Από τη διεθνή επικαιρότητα αυτά, στην εσωτερική πολιτική επικαιρότητα θα αναφερθούμε, γιατί σήμερα κακά τα ψέματα, αμερικανικές εκλογές είναι το κύριο θέμα. Ναι. Θα αναφερθούμε μόνο στο μέτωπο του ΣΥΡΙΖΑ, όπου πέφτει λεπίδι, κυρίες και κύριοι, στο ξεκαθάρισμα των συνέδρων. Προς διαγραφή 183 μέχρι 500 αντέχουμε, λένε οι κασελίστας. Με δύο ώρες καθυστέρηση, να πούμε ότι ξεκίνησε χθες το βράδυ από την Επιτροπή Νομιμοποίησης του Συνεδρίου του ΣΥΡΙΖΑ ο έλεγχος της ορθής στήρησης των εκλογικών όρων. Η καθυστέρηση οφείλεται στις συνεχείς ενστάσεις της πλευράς Κασελάκη που εκπροσωπούσαν η Νίνα Κασιμάτη και ο Θάνος Μωραΐτη. Συγγνώμη. Για καρατομήσεις νόμιμα εκλεγμένων συνέδρων κάνει λόγο το γραφείο του Στέφανου Κασελάκη, ενώ μέχρι στιγμής, πάντα σύμφωνα με τους κασελίστας, 183 συνέδροι που στηρίζουν Κασελάκη είναι προς διαγραφή ανάμεσά τους ολόκληρες οργανώσεις μελών. Και να δούμε τι γίνεται. Μεγάλο θέμα, το φορολογικό νομοσχέδιο. Χθες το αναλύσαμε εδώ στην εκπομπή. Τέθηκε, κυρίες και κύριοι, στα δημόσια διαβούλευση. Περιλαμβάνει κατάργηση τέλους επιδιδεύματος, μείωση ασφαλιστικών εισφορών, έκτακτο χριστουγεννιάτικο βοήθημα. Να παρακολουθήσουμε το ρεπορτάζ. Σε δημόσια διαβούλευση δόθηκε το νέο φορολογικό νομοσχέδιο, το οποίο περιλαμβάνει το έκτακτο βοήθημα σε ευάλωτους και συνταξιούχους, που θα δοθεί τα Χριστούγεννα, αλλά και συνολικά 12 μειώσεις φόρων και μέτρα ενίσχυσης του εισοδήματος των πολιτών, σε συνέχεια των ανακοινώσεων του Πρωθυπουργού στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Σύμφωνα με την ανακοίνωση του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, στο νομοσχέδιο με τίτλο «Μέτρα για την ενίσχυση του εισοδήματος, φορολογικά κίνητρα για την καινοτομία και τους μετασχηματισμούς επιχειρήσεων και άλλες διατάξεις», περιλαμβάνονται επίσης μεταρρυθμίσεις που εξυγχρονίζουν τη φορολογική νομοθεσία, όπως το νέο πλαίσιο υποβολής των φορολογικών δηλώσεων με εκπτώσεις για τους συνεπείς και κυρώσεις για κρατικούς λειτουργούς και εταιρείες που θα καθυστερήσουν να διαβιβάσουν τα αναγκαία στοιχεία στην ΑΔΕ. Παράλληλα, στο πλαίσιο του νομοσχεδίου, κατατίθεται και συμπληρωματικός προϋπολογισμός 2024 για την χρηματοδότηση σημαντικών υποδομών και έργων που βρίσκονται σε εξέλιξη κατά συνολικά 400 εκατομμύρια ευρώ. Πιο αναλυτικά, κατά 100 εκατομμύρια ευρώ αυξάνεται ο προϋπολογισμός δημοσίων επενδύσεων του 2024 ως προς το εθνικό σκέλος με στόχο την κάλυψη των δαπανών που προέκυψαν λόγω του γρήγορου ρυθμού υλοποίησης των έργων του Εθνικού Προγράμματος Ανάπτυξης, ιδίως σε περιφερειακό επίπεδο. Κατά 300 εκατομμύρια ευρώ ως προς το συγχρηματοδοτούμενο σκέλος για την αποπληρωμή των έργων της προηγούμενης προγραμματικής περίοδου ΕΣΠΑ 2014-2020. Ο τομέας της οικονομίας παραμένει πάντα κρίσιμος και σήμερα μετά την εκλογή Τραμπ πολλά είναι αυτά που ακούγονται για το αν θα κλειδωνιστεί η ευρωπαϊκή οικονομία σε σχέση με τις επιλογές Τραμπ. Εμείς, κυρίες και κύριοι, στην υπόλοιπη επικαιρότητα, στο αστυνομικό ρεπορτάζ πυροβολισμοί χθες στην Κυψέλη σε επεισόδιο μεταξύ αλλοδαπών. Γάζωσαν τουρκικό υπήκο στο αμάξι του μέσα. Ο δράστης ή οι δράστες τον εκτέλεσαν μέσα από το δικό τους αμάξι. Γνωστός στις αρχές, αποδείχθηκε ότι ήταν ο Τούρκος που δολοφονήθηκε, είχε συλληφθεί για ναρκωτικά. Ο 39χρονος είχε προσωρινά συλληφθεί στις 28 Φεβρουαρίου του 2022, ύστερα από ένταλμα σύλληψης που είχε εκδοθεί από δικαστικές αρχές της Τουρκίας. Και να πάμε και στο ζήτημα της τρομοκρατίας από τους αμπελόκηπους. Ρομπότ τρομοκράτης στη καρδιά της βόμβας θα σκότωναν μέσω Facebook. Τι μου λέτε, οι αποκαλύψεις είναι ραγδαίες και πολύ επικίνδυνες, θα έλεγα εγώ. Ψάχνουν ακόμη δύο άτομα. Μιλάμε για ένα ντόμινο αποκαλύψεων που έχει προκαλέσει φωνική έκρηξη στους αμπελόκηπους, καθώς η αντιτρομοκρατική κάνει φίλο και φτερό.
ακόμη 3 σπίτια. Σύμφωνα με ρεπορτάζ στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Star, στα χέρια των αρχών υπάρχει ένα ορφανό αποτύπωμα, το οποίο μάλιστα εξετάζεται σε ποιον ανήκει. Είχε εντοπιστεί μετά το αποτυχημένο τρομοκρατικό χτύπημα κατά των ΜΑΤ με τη βόμβα που είχε τοποθετηθεί σε τάπερ. Η παρέα των νεωνέων φοιτητών φαίνεται ότι χρησιμοποιούσε τις γνώσεις που είχαν από το Πανεπιστήμιο. Έτσι, μέσω του διαδικτύου, με μια απλή εντολή σε ένα μηχανικό ρομπότ, θα έσπερναν το τρόμο με το χτύπημά τους. Όλο το βάρος των πυροτεχνουργών έπεσε πάνω σε ένα μηχανισμό ρομποτικής που προγραμματίζεται μέσω υπολογιστή. Είναι κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που ξέραμε μέχρι τώρα για τις βόμβες των τρομοκρατών και βεβαίως είναι σε αυτά που ψάχνει η αντιτρομοκρατική. Τώρα, να έρθουμε, κυρίες και κύριοι, στο θέμα του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Εμείς θα έχουμε και καλεσμένο από εκεί. Στον αέρα κινδυνεύουν να τυναχτούν οι εκλογές στο Επαγγελματικό Επιμελητήριο. Σήμερα έχουμε στις 7 έκτακτη συνεδρίαση του απερχόμενου Διοικητικού Συμβουλίου σε μια προσπάθεια να βρεθεί λύση στο θέμα που δημιουργήθηκε με την ακύρωση 2 ψηφοδελτίων. Το αδιέξοδο που προς στιγμή δημιουργήθηκε μετά την άρνηση της Εκλογικής Επιτροπής να αποδεχθεί το αίτημα της σύγκλησης ΔΣ ξεπεράστηκε με παρέμβαση του ίδιου του μέχρι τώρα Προέδρου, του Μιχάλη Ζορπίδη. Η συνεδρίαση είναι βέβαιο πως θα πραγματοποιηθεί σε τεταμένο κλίμα, καθώς οι δύο συνδυασμοί που αποκλείστηκαν υποστηρίζουν ότι η ευθύνη βαρύνει αποκλειστικά μη καλά ενημερωμένα Μητρώα Μελών και ασαφείς πληροφορίες. Θα έχουμε εδώ τον κύριο Πανταλέοντα, που θα είναι εδώ στις 2 και θα είναι ο ένας από τους δύο συνδυασμούς που αποκλείστηκαν και θα μας δώσει περισσότερες λεπτομέρειες. Τώρα είναι δίπλα μας εδώ στο στούντιο η Κλαούδια Σκύρα. Καλησπέρα. Για να πούμε για αυτή τη συναυλία της μουσικής πολεμικής αεροπορίας και την επίδειξη drones σήμερα στην πλατεία Αριστοτέλους. Ακριβώς, με πληθώρα δράσεων και εκδηλώσεων θα πραγματοποιηθεί ο εορτασμός του προστάτη της πολεμικής αεροπορίας του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, ο οποίος είναι πενθήμερος, θα διαρκέσει δηλαδή 5 μέρες, από σήμερα έως και την Κυριακή 10 Νοεμβρίου. Μεταξύ αυτών των εκδηλώσεων περιλαμβάνονται συναυλίες της μπάντας της πολεμικής αεροπορίας στην πλατεία Αριστοτέλους, αλλά και στο πεζόδρομο της Αγίας Σοφίας. Επιπλέον να πούμε ότι οι 113 πτέρυγα μάχης θα είναι επισκέψιμοι για το κοινό, ενώ οι εκδηλώσεις θα ολοκληρωθούν την Κυριακή με αεροπορικές επιδείξεις στη Νέα Παραλία. Να πούμε ότι αυτή την ώρα πραγματοποιείται έκθεση της πολεμικής αεροπορίας στο περίπτερο 1 εδώ στην έκθεση, όπου πηγαίνει αρκετός κόσμος. Μάλιστα. Τώρα, επίσης, στις 8 Νοεμβρίου είναι η γιορτή, νομίζω, Αρχαγγέλου Μιχαήλ, ναι, έτσι. Καλώς δεν είπαμε ακόμη χρόνια πολλά. Ναι. Όχι, απλά είναι πενθήμερος τώρα. Αυτό, νομίζω, πρώτη φορά γίνεται αυτό, αν δεν αποτόμη. Πρώτη φορά το απλώς κάνουμε. Απλώς μην κάνω λάθος και δεν πω χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν. Και να ολοκληρώσουμε με το νησί της Μαγνησίας που ψηφίστηκε 5ο πιο όμορφο στην Ευρώπη. Προσπέρασε Σαντορίνη, Κέρκυρα, Μαγιόρκα και Κάπρι. Ακριβώς. Για μία ακόμη φορά παρατηρούμε μία πολύ σημαντική διάκριση που κατέλαβε η χώρα μας. Αυτή τη φορά με τα νησιά της, την Πάρο, την Κρήτη και την Σκιάθο. Για τη Σκιάθο μιλάμε τώρα, έτσι. Ακριβώς. Αναδείχθηκε το 5ο πιο όμορφο νησί στον κόσμο, στο βραβείο του περιοδικού Condé Nast Traveler για το 2024, αφήνοντας πίσω πάρα πολύ γνωστά. Γι' αυτό είναι μία έκπληξη το ότι η Σκιάθος βρίσκεται στα 5 καλύτερα νησιά. Η Πάρος κατέλαβε την 3η θέση, η Κρήτη την 4η. Θέλω να είμαι σε ένα τέτοιο μεγάλο φορέα που βγάζει αυτά τα αποτελέσματα των ερευνών και να είμαι από αυτούς που στέλνει για να κάνουν την κριτική τους. Τι βλέπουν σε κάθε νησί, σε κάθε μέρος του κόσμου, να πηγαίνω στο πρωτοκλασάτο ξενοδοχείο, να, όλα πληρωμένα να είναι, να πηγαίνω έρχομαι, να έχω και κάποιον μαζί μου που θα δικαιολογείται γιατί εγώ πώς θα είμαι εκεί πέρα τόσες μέρες και να γυρίζω με την κριτική μου. Σας αρέσει? Είναι τέλειο. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Κλαούδια Σκύρα, ευχαριστώ την Βασιλική Πολίτου, λέγοντας πάντα ότι έχουμε το verginanews.gr από το οποίο, κυρίες και κύριοι, ενημερωνόμαστε, όλοι ενημερωνόμαστε και εμείς που το ενημερώνουμε, αλλά και εσείς όλοι. Στην νεκρή ζώνη της Δένειας η Βεργίνα Τηλεόραση, ένα αποκλειστικό θέμα που θα σας συνταράξει στην κυριολεξία. Εκεί βρέθηκε ο Στέργιος Καλόγυρος και αποκαλύπτει τις συνθήκες καθημερινότητας, τις συνθήκες ζωής, χωρίς τα δικαιώματα που θα έπρεπε να είχαν οι άνθρωποι στην περιοχή. Και πολλά άλλα θέματα στο Vergina News. Με πολύ σημαντική επίσης από τις πρώτες ειδήσεις, την ενισχυμένη παρουσία των Ομογενών στο Κογκρέσο των Ηνωμένων Πολιτειών με νέες εκλογικές επιτυχίες για την ελληνοαμερικανική κοινότητα. Το επισημαίνει εδώ το site. Περιμένουμε με ανυπομονησία να δούμε πώς θα λειτουργήσει όλο αυτό υπέρ της Ελλάδας. Και πάμε να δούμε και το TheLeader.gr. 47ος Αμερικανός Πρόεδρος ο Τραμπ, άφαντη η Κάμαλα Χάρις. Στις επόμενες ώρες θα είναι η ομιλία της. Ήταν προγραμματισμένο να είναι νωρίς, αλλά με τις εξελίξεις αυτές τελικά δεν έγινε. Με όλα αυτά, κυρίες και κύριοι, εμείς ευχαριστούμε την Βασιλική Πολίτου. Πάμε διάλειμμα. Όταν επιστρέψουμε, θα
επικεντρώσουμε στο καταναλωτικό κίνημα και στις τιμές που δεν λένε να πέσουν. Απόστολος Ραυτόπουλος, Πρόεδρος της Ένωσης Εργαζομένων Καταναλωτών Ελλάδας.